Γεια σας, λέγομαι Νίκος και σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε εγγραφή στο mobagreek.gr. Η διαδικασία είναι αρκετά εύκολη και το μόνο που χρειάζεστε είναι να έχετε ένα email. Το Gmail είναι πολύ καλό και το προτείνω. Να κάνετε εγγραφή με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι να πάτε εδώ και να κάνετε δημιουργία λογαριασμού. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνετε σύνδεση με Facebook. Σήμερα θα δείξουμε πώς θα κάνουμε με δημιουργία λογαριασμού. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας. Στο πρώτο κομμάτι της εγγραφής θα δείτε ότι στο email σας έχει έρθει ένα email με τα στοιχεία σας. Όνομα χρήστη και κωδικό. Θα ήταν καλό αυτό το email να το τικάρετε με αστεράκι, ώστε να το έχετε κρατήσει στα πιο σημαντικά email σας. Το δεύτερο που πρέπει να κάνετε είναι να συμπληρώσετε αν είστε άντρας ή γυναίκα, να συμπληρώσετε το έτος γέννησής σας, και έπειτα μπορείτε να επιλέξετε αν θέλετε αυτό να το βλέπουν όλοι, τα μέλη του ιστότοπου, φίλοι ή μόνο εσείς. Μετά πατάτε εγγραφή. Αν πατήσετε εγγραφή, μπορείτε να ανεβάσετε μια φωτογραφία σας. Πάμε στο email μας και βλέπουμε εδώ πέρα ότι μας έχει σταλεί το συγκεκριμένο link. Ας πατήσουμε στο link, βλέπουμε ότι ο λογαριασμός μας ενεργοποιήθηκε. Τώρα μπορούμε να συνδεθούμε. Θα βάλουμε το όνομα χρήστη, θα βάλουμε και τον κωδικό μας. Και πατάμε σύνδεση. Βλέπουμε ότι έχουμε μπει στο account μας και μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να περιηγηθούμε στα build τα οποία είναι υπό κατασκευή ακόμα, αλλά μέσα στην εβδομάδα θα μπορούμε να τα δούμε. Μπορούμε να μπούμε στο forum και επίσης στην κοινότητα. Στην κοινότητα μπορούμε να κάνουμε φίλους, να ανεβάσουμε φωτογραφίες, βίντεο, να φτιάξουμε εκδηλώσεις, να φτιάξουμε ομάδες, ακόμα και να μιλήσουμε στο chatroom. Όλα αυτά και άλλα πολλά έρχονται στο mobagreek.